Ο χρόνος μετρά αντίστροφα προς την εξιχνίαση ενός κυκλώματος παράνομων υιοθεσιών. Η Ισμήνη, ικανή δικηγόρος και λάτρης των αστυνομικών μυθιστορημάτων, θα επιχειρήσει να ρίξει φως στο σκοτεινό παρελθόν της μεευτικής κλινικής Αλκιόνη που στεγαζόταν σε ένα παλιό νησιώτικο αρχοντικό. Η προσπάθεια της εύστροφης δικηγόρου να βρει την Φεναρέτη, τη νεαρή Μαία που ήταν η προϊσταμένη της κλινικής πριν από 36 χρόνια, της επιτρέπει να φέρει στο φως καλά κρυμμένα μυστικά που έχουν στοιχειώσει τις ζωές πολλών παιδιών. Με συνοδοιπόρο τον ενθουσιασμό και τον έρωτα, θα ακολουθήσει το μονοπάτι του αρχοντικού στο νησί της για να ανακαλύψει ότι και η ίδια αποτελεί αναπόσπαστο κομμάτι της μοίρας του.